Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άτομα άνω των 15 ετών. Μη με ρωτάς ποια θάλασσα συχνά με ταξιδεύει, ποια νύχτα με εγκατέλειψε στου πόνου τη συνήθεια, κι αν έχω στην ψυχή φωτιά που καίει και με μαγεύει, μονάχη τώρα περπατώ στο πιο βαθύ σκοτάδι. Κι όλα τα όνειρα που μ' άφησαν απ' έξω ήταν παιχνίδια που δεν πρόλαβα να παίξω, ήταν τραγούδια μες στη χάκια του καημού, και εσύ ζητάς να στα χορέψω. Πότε να είναι έτοιμη η βιοψία? Κάμε υπομονή άλλο 3-4 μέρες. Θέλω να μου κρύψεις τίποτε. Και να το θέλω να μπορώ. Είναι και τα δόντια σου άντρας μου, παλιό τσοκαρό! Σταμάτα, Χριστιανά, σταμάτα, δεν σε θέλω! Άισα να βρεις άντρα, ανοργασμική σύλλα! Εγώ να πάω να μιλήσω λίγο με τη μαμά μου. Για ποιο θέμα να δει? Έμαθα τι έγινε με τον παπά σου και τη μαμά σου άρκεψε. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να σε επηρεάσουν? Θέλω να πω να γίνει αιτία να με θέλουν να ραβωνιαστούμε. Αλίκη, προσβάλλεις με. Χριστιανά, σε παρακαλώ φύγε, εντάξει, ήδη άκουσε μας η γραμματέας έξω, δεν χρειάζεται να μας ακούσει ολόκληρο το κτίριο. Αντώνη, Αντώνη, πού είσαι, τέλειωνε! Σταμάτα, είναι κρίμα! Κρίμα να πεις σου κόλλου σου! Σταμάτα, Αντώνη, έλα μέσα, γλύωρα! Πέταξε την κυρία τώρα έξω από το κτίριο, να χαρείς. Αντώνη, άφησε με! Άφησε με! Μα για όνομα του Θεού, Σταύρος, αν πάει και μαντρώσετε και καμινάζει ο ένας φάγει. Όχι παπά, δεν έγινε τίποτε, έπιαν τα πράγματα του και έφυγε. Έπιαν τα πράγματα του. Ναι, είπε μου πως θέλει διαζύγιο. Σαν να ζηλείπεν κομμάτι. Πω το στήθος σου. Αγάπη μου, μπορεί πυρισμένο το υπόλοιπο. Ήταν πολλά σχημή η κατάστασή του. Λαλείς μου αλήθεια? Ναι, αγάπη μου, γιατί να σε περιπέξω? Δεν μπορώ πλέον να ζήσω άλλο μαζί με την κόρη σου, τέλος! Μα με ένα ακούω βλακίες, ετοιμόρεσες την αρκετά. Αν και φταίει και εσύ για τούτο. Διότι έκαμνες ό,τι ήθελε. Εξαπόλυσες και την πολιτική. Να μου επιτρέψεις τους λόγους που εφτάσαν ως δαμέ να τους αφήσεις μεταξύ εμένα και της Χριστιανάς. Σε παρακαλώ, μπορώ να δουλέψω τώρα στο γραφείο μου? Φτιόχνεις με τώρα. Φτιόχνωσε γιατί δαμέ γραφείο και κρεμούν κάτι υποθέσεις. Λοιπόν, να μου ζητήσεις συγγνώμη τώρα, γιατί δαμέ που ήρθες εγώ σε έφερα και εγώ μπορώ να σε κατεβάσω. Ορίστε, ορίστε πως θα πήρε η κόρη σου, που σένα. Κάνετε ό,τι θέλετε, δεν μπορείτε να μου κάνετε απολύτως τίποτε. Σίγουρα μόνο ένα απόστημα είναι. Αντία, σε παρακαλώ, μην με βάλεις στη μέση. Στο κάτω-κάτω πρέπει να σε βασίσεις τις αποφάσεις της. Τούτον τι σημαίνει? Θέλεις να πεις δηλαδή τώρα ότι κάτι άλλο έχεις αποφασίσει να μας το πει, του δεν προσπαθείς να μου πεις? Όχι, εκείνο που θέλω να σου πω είναι καλύτερα να μιλήσεις μαζί της. Ήρθες για να με εκνευρίσεις? Εγώ έχω πρόβλημα φρόσο, εγώ καταστρέφουμε. Έφυγε και αφήκε ο Σταύρος, τι θα κάνουμε φρόσο μου? Δεν πάτε τίποτε η κορούα μας. Εντάξει μαμά, ούτε το πρώτο ζευγάρι που χωρίζει ούτε το τελευταίο. Μα τι λες φρόσο μου? Περαστικά στον μπαμπά σου Κίμωνα και να σε δούμε γρήγορα, Ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν το βλέπω σύντομα. Η μαμά σου άρχισε να ηρεμεί? Κάπως. Πολύ χαίρομαι. Θα τα ξαναπούμε. Να σε καλά, Αγγελική μου. Είδες? Πιο πολύ χάρηκε που άκουσε εσένα παρά εμένα. Νομίζω πολλά θυμωμένος μαζί σου, Χριστιανά. Είπες σου και εσένα πως δεν θα ξαναρθεί, ναι. Κοίταξε να δεις οι κουβέντες που
Δέονται πας στο θυμό να εμπαρφατούσει. Τι σκέφτεσαι να κάνεις δηλαδή? Δεν ξέρω, πρέπει να το σκεφτώ το πρόγραμμα πρώτα. Πήρα και νωρίτερα για τις πτήσεις για Θεσσαλονίκη. Τι ώρα μου είπατε? Έχει πιο αργά? Μάλιστα, ωραία, τέλεια. Πληρώνω στο αεροδρόμιο. Ήρθε και βρε μια άντια. Εν και πες τίποτε, ναι? Φρόσο φοβούμαι πως πολλά σύντομα να καταλάβει. Και μην την αφήσεις να περάσει το μόνη της. Εν κρίμα. Όχι, αλλά εσύ είπες της ότι συμφωνήσαμε, ναι? Θυμάσαι να μου πες οτιδήποτε? Γιατί εγώ το μόνο που θυμούμαι είναι πως να βρεις κάτι να τους πεις. Κάμα τα θάλασσα. Πού είναι να τηλεφωνήσεις? Στον Κούλι. Γιατί να ανακατώσεις τον Κούλι? Χρειάζομαι να μας βοηθήσει. Τι να μας βοηθήσει ρε παπά? Να σου πω ύστερα, ξέρω εγώ τι κάνω, Χριστιάνα μου. Αν ήταν κάτι σοβαρό δεν μου το πεις. Μα πάθεις κάτι εξωτερικό, σε παρακαλώ. Αγάπη μου, θα πάθω τίποτε. Εγώ να ζήσω 1000 χρόνια να σε δω ευτυχισμένη. Δεν κατάλαβες ακόμα ότι είμαι χαλιά? Όχι μαμά, εγώ καταλαβαίνω. Εσύ που με καταλαβαίνεις καθόλου. Αλικίουλα θέλεις τα για τον εαυτό σου? Αλλά εγώ φταίω που σε κακόμαθα. Όχι εσύ μαμά. Η γιαγιά, τσίνη με μεγάλωσε. Μα δε, μεγαλώνεις σου και στέκονται απέναντι σου και βρίζουσαι. Να σου πω κάτι μαμά. Καλά έκαμε ο παπάς και σηκώστηκε και αφήκεσαι. Για να μάθεις να με σέβεσαι, κατάλαβες? Θέλω να σε ξαναδώ μπροστά. Να πάω στον παπά. Αλική μου, συγγνώμη. Ήμουν αναστατωμένη και έφυγα τα πάνω σου. Συγγνώμη, Αλική μου. Σκατά. Είσαι κυκλοθυμική, κορίτσι μου. Εγώ φταίω, είπα να είμαι ευγενική. Χρειάζεσαι προσπάθεια για να είσαι ευγενική εσύ? Με τους πες συμπαθώ, ναι. Εμένα δεν με συμπαθείς? Καθόλου. Τώρα, συμπαθείς με? Έλα πήγες δουλειά? Όχι, δεν είμαι καλά. Έμαθες τίποτε? Έστειλε ο παπάς στον Κούλι να πάει να του μιλήσει. Τι να του πει ο Κούλης? Φαντάζομαι ο παπάς να του είπε τι να πει. Έμαθες τίποτε άλλο? Θέλεις την αλήθεια? Όχι, θέλω να μου λύσεις ψέματα. Ψάχνει για σπίτι. Μα ο Σταύρος? Τι σπίτι? Για να μείνεις και με την άλλη. Βλακίες τούτα, τίποτε σοβαρό φρόσο. Ήβραν έναν 300 τετραγωνικά με πισίνα και κήπο. Γι' αυτό σου λέω, Χριστιάνα, συνέχισε τη ζωή σου και άφησε την ιστορία πίσω σου. Κάμνεις τα τούτα όλα για να με καλοπιάσει, για να αρχίσουμε από την αρχή. Εντάξει, απόψε. Να έρθεις, ναι. Τι είπες τόσο κανένα, Γιατί είμαι τίποτε πελός. Εντάξει, να έρθω να σε πιάσω. Έλα λίγο πιο γλυόρα, να κάτσω και λίγο σπίτι. Φέρε λίγο, ξέρεις. Άρεσε σου, Κάμνε τη δουλειά του καλά. Εντάξει, δεν μπορώ κι εγώ. Γιατί? Είναι ξέρεις, εγώ είμαι στρατών και δουλεύω, οι γονιοί μου περιμένουν από μένα. Κάνουσι? Μια χαρά είναι. Να έρθεις στο σπίτι μου? Δημήτρη, είναι σωστό να ξανιέσαι, είπα σου το, γίνει να καπνίζεις μες στο σπίτι σου, μπαίνει ευκένει η οικογένεια σου μέσα στο δωμάτιο σου, θωρίζει, είναι σωστό. Δεν μπορείς να πεις, είναι έξυπνη κίνηση για να μου ζητήσεις συγγνώμη. Επιέγγιταν το με την άλλη. Τι πες? Επιέγγιταν το με την Ελιάνα. Και μάλιστα είδαν τους μαζί να ψάχνουν για ιταλικά έπιπλα. Ποια είναι η Ελιάνα? Χριστιάνα, συγκεντρώθω και άκουμε τι σου λέω. Πες μου, είστε για να ησυχήσεις, για μένα που έπιανε αγοράσει το σπίτι. Πάντως η Ελιάνα ζήτησε διαζύγιο. Ποιος σου τα με τούτα ουλά? Οι αγαπημένες μας φίλες. Τώρα και να χασμουρηθεί η Ελιάνα και ο Σταύρος ξέρουν το ούλοι. Τούτες ούλες που λαλείς πάντα ζήλευκαμε. Και βράνε ευκαιρία τώρα με έναν καυκά με τον άντρα μου να ρίξουν το δηλητήριο τους. Χριστιάνα, με δεν θέλω τυφλής. Δεν την κατάσταση είναι όπως είναι. Ξέρω ακριβώς τι γίνεται. Δεν περίμενα εσένα να μου πεις. Προσπαθεί να δείξει δύναμη τώρα σε έτσι ηλικία. Δεν μπορεί χωρίς εμένα, Φρόσο. Ξέρω πολλά καλά. Με άλλη, Χριστιάνα. Έλα σου πω, εν έχεις δουλειά να κάνεις? Γιατί αφήσεις στο φροντιστήριο και στες δάμε για να βγάλεις εσύ δηλητήριο? Πάντα εζήλευκες με γιατί μου καλύτερη σε ούλα. Αλλά όχι να προσπαθείς να με πληγώσεις με τον τρόπο.
Ποτέ όμως σε ζήλεψα, Χριστιανό. Και πάντα ήμουν περήφανη για σένα. Ναι. Ζητήσατε με, κύριε. Πώς είσαι, Δημήτρη? Ξέρεις πως τον τελευταίο καιρό η απόδοσή σου έχει πέσει κατακόρυφα? Δύσκολα τα πράγματα, κύριε, ξέρετε το. Κάθισε. Η κατάσταση στο σπίτι πάει από το κακό στο χειρότερο. Γι' αυτό έχεις βρει διέξοδο άλλου? Πού άλλου? Φροντίζει ο φίλος ο Χρήστος να σου δίνει να φουμάρεις και να ξεχνιέσαι. Ένα τσιγάρο να καβάμε, κύριε. Σε είδα, Δημήτρη. Του έδινες λεφτά και δεν ήταν για τσιγάρο. Όχι, κύριε, δάνεισα του τα λεφτά επειδή δεν κράτουσε. Δεν σου είπα να μείνεις μακριά του μέχρι να μάθω τι γίνεται? Μάθετε? Έμαθα. Και δυστυχώς τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Κύριε, είναι ψέματα. Ο Χρήστος είναι καλό παιδί. Δημήτρη, τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Και δεν μου μένει τίποτα άλλο παρά να ενημερώσω τους γονείς σου. Γιατί, κύριε, τι έκανα? Άμα ψάξετε καλύτερα να δείτε ότι ο Χρήστος είναι εμπλεγμένος πούποτε. Πουθενά θέλεις να πεις. Το μόνο που κάνει είναι να βρίσκει παιδιά που βρίσκονται σε μια δύσκολη φάση της ζωής τους, να τους δίνει αρχικά μπάφους για να νιώσουν καλύτερα και μετά να προχωράει πιο κάτω. Και για καλύτερη ικανοποίηση να προχωράει σε πιο σκληρά. Και κάτι άλλο που κάνει επίσης είναι να προωθεί αγόρια. Κύριε, μην με διακόπτεις. Να πάει στην έκτροπη που κανονίζει η τάξη σου? Μπορεί. Κανονίζει η δική μου. Μπορεί. Τι? Μετανιώσεις που είσαι μαζί μου? Δεν θέλω, με λες πελάρες. Ξέρεις πως μου λάνεις χωρίς εσένα? Τι έπαθες τώρα? Είναι την ανησυχία σου που θέλω. Ανάλη, παραξήγησες με. Αν θέλεις να σταματήσεις, δεν θέλω να μείνεις και σπούιχτο μαζί μου. Ανάλη, έχω πρόβλημα σπίτι μου. Ξέρεις τι κάνει ο φίλος ο Χρήστος? Ανήκει σε μια συμμορία που τα κονομάνε, παρασύροντας παιδιά σαν και σένα. Το ξέρεις ότι είναι φίλος με το Σάκη? Με αυτόν που ήρθε τις προάλλες εδώ και μιλάγατε. Με το Σάκη? Ναι. Ξέρεις τι θα σε οθήσει να κάνεις την άλλη φορά? Να ικανοποιείς ευυπόλοιπτους πολίτες με φουσκωμένα πορτοφόλια. Δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνεις και πολύ καλά μάλιστα. Το δύσκολο σε αυτή τη φάση ξέρεις ποιο είναι? Ότι δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτα γιατί είστε όλοι 18. Θέλετε να πείτε? Αυτό ακριβώς. Ξέρετε, κύριε? Εσύ τι λες? Ξέρουν κι άλλοι καθηγητές? Οι περισσότεροι καθηγητές δεν έχουν χρόνο να ασχοληθούν με τα δικά τους προβλήματα. Θα ασχοληθούν με τα δικά σας. Ποιος άλλος ξέρει? Πέρα από μένα και τη συμμορία που έχεις μπλέξει, κανείς. Για το Σπύρο έμαθες? Τι ξέρετε για το Σπύρο? Δεν θέλω να καταντήσεις σαν το Σπύρο, Δημήτρη. Μου φτάνει που απέτυχα μαζί του. Δεν θέλω να αποτύχω και μαζί σου. Είναι ανάγκη να λες ψέματα, Αντία. Καταλαβαίνω το να με θέλεις. Να βαρέθηκες να είσαι μαζί μου. Νατάλη μου, νομίζω κάτι σοβαρό η μαμά μου δεν μας το λέει. Θυμάσαι που σου είπα ότι έκαμε και τα αποστήμα στη Μασχαλή και φοηθήκαμε να μην το πάθουμε κι εμείς. Χωρίς να το θέλει, είδα ότι χειρουργήθηκε και στο στήθος. Μα πότε? Δεν ξέρω πότε, μάλλον θα ήταν την ίδια μέρα που τους καθαρίσαν τα αποστή. Έμεινε στην κλινική? Όχι, έκαμε το ήρθε σπίτι, αλλά... Εντάξει, με φάση, είναι καρκίνος. Έλεγες τη λέξη. Είναι το τον που φάσω. Γιατί αποτύχατε με τον Σπύρο? Προσπαθήσετε να τον αλλάξετε? Όσον αφορά το πρώτο σκέλος, όχι. Εξάλλου στην ηλικία σας είναι φυσικό να αναζητάτε τη σεξουαλική σας ταυτότητα. Να την αναζητούμε? Είναι καθορισμένη που την ώρα να γεννηθούμε? Μπορεί και να είναι. Το θέμα είναι αν τη βρήκαμε ή αν είμαστε μονόπλευροι. Που δεν ξέρετε για ποιον πράγμα μιλάτε. Θεωρείτε τους αυτούς σας φυσιολογικούς και όλους τους άλλους αφύσικους. Μάλλον εγώ δεν ανήκω σε εκείνους τους άλλους όπως λες. Δημητρή, ξέρεις τι πιστεύω? Ότι όπως και να γεννηθεί ο καθένας, είναι φυσιολογικός. Το θέμα είναι εσύ τι κάνεις για τη ζωή σου. Αυτό είναι το σημαντικό. Και πόσο καλά ερμηνεύεις τη ζωή σου. Μακάρι να σκέφτονταν όλοι σαν σας, κύριε. Τουλάχιστον υπάρχει πρόοδος. Να το πείτε.
Σου έδωσα το δικαίωμα να με αμφισβητείς. Συγγνώμη. Πήγαινε τώρα. Και να θυμάσαι, ψάξε τι πραγματικά είσαι, χωρίς να πληγώνεις τους άλλους, Δημήτρη. Μάλιστα. Τέλεια επούλωση. Η βιοψία. Μου την έφεραν ακόμα. Έμαθες κάτι? Όχι, Φρόσο. Περιμένω να δω τελικά αποτελέσματα και όχι σταδιακά. Έμαθες. Βλέπω το στο βλέμμα σου. Νομίζω άρχισες να παραλογίζεσαι. Τι θα κερδίσω αν ήξερα κάτι και σου λέει τώρα και να σου πω σε μετά 2 ώρες. Έχεις δίκιο. Συγγνώμη, είναι αγωνία. Αλλή μόνο να μην αγωνίας. Εγώ ένα πράγμα είναι να σου πω. Ό,τι και να είναι, μπορεί να καταπολεμηθεί. Ό,τι και να είναι. Φοβάσαι να πεις τη λέξη? Θέλεις να την ξορκίσεις? Φρόσο, μην μετατοπίζεις τις φοβίες σου πάνω μου. Αν και δεν με πειράζει. Ένα πράγμα θέλω από σένα. Να είσαι μαχητής. Μόνο έτσι κερδίζονται οι μάχες. Να έρθω σε κανένα 2 ώρο. Γιατί μην πιάνεις τηλέφωνο πρώτα να με έρχεσαι αδικά? Ενοχλώ, ναι. Τώρα θέλει να ακούσεις ότι εγώ θέλω σε μαζί μου συνέχεια. Γίνεται να είσαι τούτο, να την χειρουργήσαν και να την αφήκαν να φύγει την ίδια μέρα. Από τη στιγμή που μπορεί να έχει διηθυμένους και μας χαλιάζουν φαδένες. Μα θέλει, Γελίλης, πότε ξέρεις τούτα? Είχαμε έναν περιστατικό στην οικογένεια. Μπορείς να μου τα ξαναπείς ελληνικά, σε παρακαλώ, τη φορά? Λέω πώς να το πω να καταλάβεις. Αν είσαι στο στήθος και προχώρησε προς τη μασχάλη, θα την αφήναν να φύγει την ίδια μέρα. Σίγουρα είσαι κάτι καλό ηθές και ευκαλέντο. Γιατί μας το είπε? Φαντάζομαι για να μέσα σε αναστατώσει. Δεν τους αφήνουν να φύγουν την ίδια μέρα, να? Όχι, σίγουρα. Κάτι δεν πάει καλά, αφού έπιασε στο γιατρό και μασούσε μούτα. Δική του η αρρώστια αντιά. Αν του είπε να μην μιλήσει, θα μιλήσει. Αλείς. Εν είπαμε. Σίγουρα. Αν είσαι έναν τρόπο να μάθω, ρε κουμπάρε. Έφερε τη βιοψία. Έλα, Αγγελική. Έλα, ρε. Πέρασε από το σπίτι και δεν ήταν κανείς. Πού είσαι? Είμαι Αθήνα. Έτυχε κάτι προσωπικό και έπρεπε να έρθω. Τι, κάτι σοβαρό, ανησυχώ? Όχι, όχι, δεν είναι. Την πρώτα θα τα πάω από κοντά. Δεν είναι τόσο σοβαρό όσο επίγον. Εσύ τι κάνεις? Καλά. Λέω να πάω να πάρω το πάμπο να περάσουμε όλη τη μέρα μαζί. Γιατί το κάνεις αυτό στον εαυτό σου? Δεν καταλαβαίνω τώρα. Τι θες να πεις? Για τον πάμπο. Μετά από εκείνη την πρώτη φορά στο άδειο σπίτι, εγώ άρχισα να ακούω κλάματα από τους τοίχους μου. Ελπίδα, υπερβάλλεις όπως πάντα. Εμένα ο πάμπος με κάνει και ήρεμο. Τι να σου πω. Καθένας και η τρέλα του. Λοιπόν, θα τα πούμε μετά. Ελπίδα, θα αργήσεις να γυρίσεις? Άμα σου πω τι εύχομαι να αργήσω. Πες μου, είσαι με άντρα εκεί? Έλα, θα τα πούμε μετά. Γεια. Μπράβο, φιλενάδα, σε παραδέχομαι. Ορμάς και δεν κάθεσαι να περιμένεις όπως κάποιες άλλες. Μακάρι να πάνε όλα όπως τα θέλεις. Δεν είναι η πρώτη φορά, Νάταλη. Γιατί το παίρνεις τόσο σοβαρά? Πολλά μαζί, κύριε Πάνο. Πάρα πολλά για να το αντέξει κάποιος. Από πότε έγινες τόσο ητοπαθής? Ένα κορίτσι δυναμικό σαν και σένα που ξέρει να πολεμάει. Ένα άδικο. Πολλά άδικο. Θέλεις να μου πεις? Δεν θέλω να μάθει. Φοβάσαι να της το πεις? Το κακό είναι ότι δεν μπορώ να λέω ψέματα. Να μην πεις. Αλλά να μην πεις και την αλήθεια. Είναι ξύπνη να καταλάβει ότι κάτι συμβαίνει. Εγώ νομίζω ότι έχει δικαίωμα να ξέρει. Όχι, σας παρακαλώ, όχι. Μη φοβάσαι. Δεν πρόκειται να πω εγώ κάτι. Τι να της πω? Να της πεις ότι θα το κάνεις και δεν θέλεις να της πεις το γιατί. Μάλλον έτσι να κάνω. Ναταλή, να ξέρεις ότι θα είμαι δίπλα σου. Ξέρω το. Φρόσο, περίμενα τηλεφώνημα σου. Είσαι απασχολημένος? Όχι, όχι.
Αγκύρωσα τις επόμενες 2 επισκέψεις μου. Έχουμε αρκετό χρόνο στη διάθεσή μας. Τούτο δεν είναι καλό. Γιατί? Γιατί αν ήταν καλό ήταν να πανηγυρίζαμε ως τώρα, είναι. Κάτσε. Μακάρι να μένεις μόνη σου τώρα. Τόσο να σημαίνει τα πράγματα. Φροσό, που την ημέρα που πάτησες στο πόδι σου δαμέ, ούτε μια στιγμή δεν είχες αυταπάτες. Ναι, αλλά η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Κανένας δεν θα πεθάνει. Καρκίνος. Πόσο προχωρημένος είναι. Πόση ζωή έχω. Φροσό, σε παρακαλώ. Πάψε να κάνεις χαζείς ερωτήσεις. Σωστά. Να κάνουμε θεραπεία. Χημειοθεραπεία ή ακτινοθεραπεία. Έμαθες καλά το μάθημα σου, βλέπω. Γίνεται σε συνδυασμός. Τουλάχιστον η λαμφαδένας είναι καθαρή. Να έρθεις να θυκευάσουμε το απόγευμα? Δεν μπορέσω. Για καφέ? Καλύτερα την άλλη εβδομάδα. Γιατί ρε εσύ? Να λείψω για λίγο καιρό. Πού να πάεις? Θα έρθω ούτε στο σχολείο. Γιατί? Κάτι οικογενειακό, δεν θα ήθελα να το συζητήσω. Τίποτε μου λαλείς, εγώ λέω σούτα. Μου έχεις εμπιστοσύνη. Δεν είμαι έτοιμη ακόμα. Καλά, αφού θέλεις να μου πεις. Μην το παίρνεις έτσι, Άντια. Κάποια στιγμή σίγουρα είναι να μάθεις. Τι παιχνίδια παίζεις, ρε Ναταλή? Έχεις το λόγο μου, κάποια στιγμή είναι να μάθεις. Γιατί μου λέεις? Γιατί δεν κάθεσαι? Γιατί να κάτσω? Ίσως χαλαρώσεις και ακούσεις εκείνα που να σου πω. Δίθυμένη. Πόσοι? Είτε ένας είτε ούλοι, Φρόσο, το ίδιο είναι. Ούλοι. Είσαι ανοιχτό βιβλίο, Αργυρή. Μόνο για σένα. Πού άλλο έκαμε μετάσταση? Στον εγκέφαλο, στις οθήκες, στα νεφρά, πού, πέ μου! Φρόσο. Γιατί μου λέεις? Σταμάτα να φωνάζεις. Εσύ συγχαίνεσαι τις γυναίκες που παθαίνουν ιστερία. Ναι. Συγγνώμη. Μην μου επιτρέψεις να το ξαναπάθω. Δεν με χρειάζεσαι εμένα, Φρόσο. Μια χαρά είναι να τα καταφέρεις μόνη σου. Να χρειαστεί να μου το αφαιρέσεις όλο. Ίσα που σκέφτομαι να σου κάνω έναν ακριβώς το ίδιο με το άλλο. Θέλεις να πάμε σπίτι μου, να κάτσουμε να μας πει κανένα παραμύθι, γιαγιά μου? Όχι, θέλω να πάω στο σπίτι του θείου του Λάμπρου. Αυτό δεν γίνεται πάνω. Γιατί το σπίτι δεν είναι πια του θείου του Λάμπρου, είναι το κείμενο και ο κείμενος λείπει. Τηλεφώνα του να δεις πως αφήνει μας. Ναι, νομίζω πως αυτό δεν γίνεται. Γιατί φοβάσαι? Ναι, φοβάμαι. Ξέρω εγώ και όλα αυτά τα παραμύθια που σου λέει η γιαγιά σου με τη Χρυσομαλούσα. Ξέρω που τον Παόλο, αλλά θα το πω. Και αυτό που στάζει στα γόνα. Ναι, πες του και εσένα, γιαγιά. Άντε, πάω να το ξαναπεί και είναι παραμύθι, εντάξει, είναι αλήθεια. Πάμπο, άκουσέ με. Εγώ δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Όταν είμαστε μαζί θέλω να περνάς μόνο όμορφα. Πώς περνάει η ελπίδα με τον κείμενα? Η ελπίδα με τον κείμενα? Μαμά, μπορείς να μιλήσουμε τώρα? Μάρια Δημήτρη, άμα σου πεις κάτι στο νου σου και ξεχάνεις το. Μόνο τον εαυτό σου σκέφτεσαι. Είναι για μένα που θέλω να σου μιλήσω, για την Αλίκη. Έβαλες η Αλίκη να μου μιλήσεις? Όχι, μόνος μου που ήρθα, είδατε μες στα μαύρα της τα χάλια. Μα τσακώθηκε με τον Άρη. Δεν νομίζω. Και τι θέλεις να κάνω? Άκουσα την να λέει ότι θέλει να ξαναπάει σπίτι του Άρη. Γιατί? Νομίζω ένα άρεσε στην πεθεράν της που χωρίζεις. Μα δαχτήκαν όλοι να με διαλύσουν. Και σου σημαίνουν τις βλακίες. Μαμά, δεν αντιλαμβάνεσαι τι συμβαίνει. Ή περιπέζεσαι τα ίδια σου παιδιά. Τι θέλεις να πεις? Ότι είναι καιρός να το καταλάβεις. Ο παπάς μαζί με την άλλη. Δουλεύουν μαζί, ζουν μαζί, φκαίνουν μαζί. Τι άλλο θέλεις για να πιστείς?
Από να σου πω, ναι, ρε μου, τη μάνα σου κανένας δεν την αφήνει, ούτε ο παπάς σου. Ακούσες? Πού σου ήρθε τώρα αυτό, Πάμπο? Τα έχεις μπερδέψει. Αγγελική μου, εγώ αγαπώ σε πολλά και θέλω να πω πως είσαι παλαβή, χαζή και αλεφής. Δεν θέλεις να μου πεις. Αλήθεια, αλεφής όμως τι θα πει? Είπε μου το μια φορά ο Κόκος. Ο Κόκος, ο αδερφός της θείας του αδερφού. Καλά, εντάξει, Πάμπο μου, αυτό δεν χρειάζεται. Να το ξαναπιάσω από το Όχι, όχι, δεν χρειάζεται να το ξαναπιάσεις. Θέλω μόνο να μου πεις τι σου είπε. Είπε μου όταν είδα όταν σηκώθηκε η Λένη η θεία, η αδερφή του θείου. Πού είδες αίμα? Στην καρέκλα που σηκώθηκε και ερώτησα αν είχε γέμα γιατί κόψαν στο πουλί της και ο Κόκος είπε μου πως είμαι αφελής. Ναι, από τούτο. Και γιατί είμαι όλα αυτά που δεν θες να μου πεις? Άκουσα την ώρα που μιλούσατε στο τηλέφωνο. Ένα στην Αθήνα έπαιρνε να βρει τον Κίμωνα. Πάμπο μου, τι λες τώρα? Άκου, σου λέω σου συνέχεια ψέματα. Έπαιρνε να βρει τον Κίμωνα, θέλει τον Κίμωνα. Πρόσεχε την καλά γιατί θέλει να μας πιάσει τον Κίμωνα μας. Χαίρομαι πολύ που δείχνεις τόσο ενθουσιασμό που με είδες. Όχι, συγγνώμη, δεν... Απλά... Πώς βρέθηκες εδώ? Πολύ μεγάλη έκπληξη. Είδες τι γίνεται καμιά φορά? Να περάσω? Ναι, παρδόν, ναι, πέρασε. Από ό,τι βλέπω ακόμα να σου φύγει ο ενθουσιασμός και η έκπληξη. Είναι πολύ απλά τα πράγματα για το πώς βρέθηκα εδώ. Ήμουνα στο νοσοκομείο για μια φίλη μου, σε θυμήθηκα, πήρα την Αγγελική, μου είπε ότι ο πατέρας σου χειρουργείτο, ρώτησα στην εντατική και να είμαι. Κοίτα να δεις έμπτωση. Τι έπαθε η φίλη σου? Ποια φίλη μου? Η φίλη σου που ήρθε να δεις στο νοσοκομείο. Η Μάγδα. Τίποτα, γυναικολογικά. Ο πατέρας σου πώς είναι? Εντάξει, καλύτερα. Βγήκε από την εντατική. Καλά. Ωραία. Θα πεις κάτι, να σου προσφέρω κάτι? Θα ήταν αγένεια αν σου έλεγα να πιούμε τον καφέ μας κάπου έξω. Δυστυχώς δεν ξέρω κανέναν και τίποτα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Η οικογένεια της φίλης σου? Είναι από χωριό. Είναι μόνη της κακομοίρα. Θα μείνεις στο σπίτι της? Όχι, μάλλον σε ξενοδοχείο. Για πες μου, σ' αρέσει εδώ που σε έφερα? Είναι τα ψηλά που είναι τα δέντρα. Είναι υπέροχα. Θέλεις να πάμε να κάτσουμε σε ένα παγκάκι? Να κάνουμε και κουνιά. Άμα θέλεις. Αγγελική, ας σου πω πως θέλω να πάμε να δούμε τον Κίμωνα να με πεις χαζό. Ο θείος μου νησίλος λέει με λειψόν πίσω από τη ράση μου, αλλά εγώ άκουσα. Δεν θα σε πω γιατί έχω κι εγώ ακριβώς την ίδια άποψη. Αλήθεια? Ναι. Μόνο που η λογική μου λέει το αντίθετο. Μιλά σου και ακούεις τι και σε κλείσα μέσα. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Ποιος μου μιλάει? Η λογική. Εσύ δεν ξέρεις τι είναι λογική. Ξέρω. άμα σκεφτείτε σωστά, εγώ δεν πρέπει να έχω καλές σχέσεις μαζί της γιατί μου μιλάει ποτέ. Κάνεις λάθος. Σου μιλάει και την ακούς πολύ. Μόνο που εσύ Πάμπο μου έχεις και κάτι άλλο που οι άλλοι άνθρωποι δεν το έχουν. Δεν έχω τίποτα. Έχεις. Έχεις κάτι που λέγεται ιδιορατικότητα. Δεν μπορώ να την κάνω. Αλλά δεν μπορώ καν να πω την λέξη. Να μπορώ να παίξω με το κατούλι.
Ευχαριστώ. Τελικά είσαι σπιτόγατος, Εντάξει, τώρα με τον πατέρα μου, έτσι όπως είναι τα πράγματα, δεν έχω πολύ όρεξη να βγω έξω. Κίμωνα, μην μου παρεξηγήσεις, αλλά μιας και συναντηθήκαμε θα ήθελα να συζητήσουμε και κάτι άλλο. Εμείς οι δύο τι έχουμε να πούμε? Για το σπίτι στην Κύπρο. Τι σχέση έχεις εσύ με το σπίτι στην Κύπρο? Ακόμα καμία, αλλά θα ήθελα να αποκτήσω. Συγγνώμη, δεν σε καταλαβαίνω. Θα μου το πουλήσεις? Από έκπληξη σε έκπληξη με πας σήμερα. Με ενδιαφέρεσαι για το σπίτι? Κάθισα και το σκέφτηκα και... Εντάξει, μεγάλη αυλή έχει, γερή κατασκευή είναι, παρόλο που έχουν χαλάσει πολλά πάνω του. Καλά, τώρα γερή κατασκευή δεν θα το έλεγα και μεγάλη αυλή, αλλά το σπίτι δεν είναι και είναι λίγο αποπνικτικά εκεί μέσα. Θα μου το πουλήσεις? Συγγνώμη, απλά με πιάνεις λίγο εξαπρόπτω. Το πουλάς? Τι έγινε? Τι είναι εκεί? Έχεις πολλά φουστάνια του παντελόνια, ναι? Καλά, πολλά δεν τα λες, αλλά έχω αρκετά, γιατί... Θέλω να μου δώσεις ένα φουστάνι ή ένα παντελόνι και μια μπλούζα. Πιο σιγά, δεν καταλαβαίνω τι λες, μίλα πιο σιγά να σε καταλάβω. Τι? Θέλω να ντυθώ πως εσύ. Θέλεις να ντυθείς γυναίκα, γιατί? Τι θέλεις να ντυθείς όπως τα κορίτσια, γιατί Πάμπο? Γιατί τα κορίτσια φιλούνται και δεν πειράζει. Θέλω να σε φιλήσω κι εγώ έτσι. Καλά, μπορείς και να με φιλήσεις χωρίς να αλλάξεις. Όχι, μαμά μου, πες μου πως μόνο να παντρευτούν μπορώ να φιλήσω έτσι με κοπέλα. Πάμε, αλλά να μην μου δώσει κανένα φουστάνι που να κοφκεί και να μην έχει ούτε βίτσια, γιατί δεν έχω να βάλω τίποτε μέσα. Τελικά δεν μου απάντησες. Θα μου το πουλήσεις? Καλά, άσε με το σκεφτώ λίγο. Αν φοβάσαι πάντως για τα χρήματα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εάν πουληθεί το σπίτι, μακάρι να το πάρεις εσύ. Απλά τώρα λίγο με την κατάσταση του πατέρα μου το έχω αφήσει αυτό το θέμα στην άκρη. Εντάξει λοιπόν, δεν έχω να κάνω κάτι άλλο παρά να περιμένω. Μόνο μην περάσει καιρός για να πάρεις μια απόφαση. Θα προσπαθήσω. Να πούμε μέχρι το βράδυ, να σου κάνω και το τραπέζι. Καλά, για το τραπέζι δεν το συζητάω. Ήρθα στο σπίτι μου, θα σου κάνω εγώ το τραπέζι. Ευχαριστώ, αλλά δεν εννοούσα στο σπίτι σου. Ούτε κι εγώ. Άλλη μόνο, θα πάμε κάτω έξω. Θα σας φάμε το βράδυ μαζί. Βεβαίως. Θα έχω απάντηση να φέρω προκαταβολή? Όχι τόσο γρήγορα. Πότε θα φύγεις, θα μείνεις μέρες? Εξαρτάται, ίσως 3-4. Έχω και το παιδί στην Κύπρο, βλέπεις. Η Αγγελική, καλά? Τώρα που γύρισε ο Σοκράτης και την διεκδικεί με τόση λύσα, θα έχει κάτι να ασχολείται. Νόμιζα ότι δεν ενδιαφέρεται. Έτσι νομίζεις? Πού ήσουν εσύ? Στο πάρκο με την Νατάλη. Και γιατί είσαι έτσι? Εγώ είμαι έτσι. Εσύ δεν τέλος είσαι ράμμα. Ευκάλεσαι σου αράματα κύριος Αργυρής. Ναι. Πάμε τώρα, γιατί είσαι τόσο στενοχωρημένη? Έγινε κάτι με το Σπύρο? Με μου πεις ότι έκαμες κάτι με το φίλο της Νατάλη. Εγώ που σε σπίσω ρε μαμά πολλά. Α ναι? Πέ μου τα κοινά που έχασα να δούμε. Ναι, πολλά βαρκούμε. Πέ μου τα αγάπη μου. Ο Σπύρος ανήκει πλέον στο απέσιο παρελθόν. Γιατί τι σου έκαμε? Και δεν μου τίποτε, απλά εντάξει. Συνειδητοποίησα ότι μου πολύ αρέσκει τελικά. Μάλλον θα μπόθηκα από τις επιτυχίες του. Ακούεται μου σοφός λόγος. Έτσι με το φίλο της Νατάλης δεν γίνεται τίποτα, με φανταστείς. Ένα απλά ωραίος τελικά,
Δεν μπορώ πάω. Και να δεν λοιπόν ησύχω. Δεν μπορώ ευκά από νου μου τις μέρες, δεν μπορώ. Έφερες? Όχι μες στο σπίτι είπα σου, να μας πιάσω. Ναι, αλλά έφερες. Μην κάνεις ρε Δημητρή στο μωρό. Να μου αφήγεις και λίγο για μετά. Ναι, αλλά πρόσεχε. Εντάξει, δεν μπαίνει κανένας μες στο δωμάτιο μου. Προσέχω. Εσύ πού βρίσκεις? Να σου πω, μας σιροφτώ ότι μπορεί να οχειριστείς. Όχι, φοβάσαι να με χάσεις στο μονοπόλιο. Αν νομίζω ότι είναι έτσι που σκέφτομαι, πιάσ' το όλο. Χαίρε, εντάξει, πιάστε. Να σου πω, και δεν με κανένας την ώρα που ήρθα στο σχολείο και μιλούσε, ναι. Όχι, κανένας. Ξέρεις κανένα Σάκη? Ποιο? Σάκη. Ξέρω ένα Σάκη, αλλά είμαι σίγουρος αν είναι για τον ίδιο που μιλούμε. Πες μου να δούμε, τι ξέρεις? Σκέφτεσαι συνέχεια την Νάταλη, γιατί? Άντια, εσείς να μου πεις κάτι που μου το είπες τότε? Έλα εδώ κυρία μου. Άμα σου μιλάει η μάμα σου, να κάθεσαι, να σηκώνεσαι να φεύγεις. Άμα μου μιλά, ωραία μα με προσβάλλει. Ρε μα εγώ θα με δώσω τις πιο κρυφές μου σκέψεις και εσύ μάσεσαι. Συγγνώμη. Θα σε ρωτήσω κάτι. Αν ήταν αλήθεια, αν ήμουν γκέι, τι ήταν να κάνεις? Δεν να με κλείδωνες στο υπογείο? Όχι βέβαια. Εμένα η μόνη μου έννοια είναι να σε στηρίζω. Τότε γιατί ούλος ο τρόμος, μάμα, κάθε φορά που πω κάτι μπορεί να παρεξηγεί, αρκεύκεις? Γιατί τούτο το θέμα είναι ταμπού και κανένας δεν με έμαθε να το αντιμετωπίζω. Ένα αρρώστια? Δεν ξέρω. Να το βρούμε μαζί. Εν είμαι γκέι, είμαι πανικοβλήθης τώρα. Και την Νάταλη είναι για άλλο λόγο μου τη σκεφτούμε όλη μέρα. Είναι πολλά θλιμμένη, ταλαιπωρημένη, κουρασμένη, συνέχεια. Και είπε μου κιόλας ότι θα έρχεται στο σχολείο για λίγο καιρό και μου λέει τον λόγο. Γιατί έχει κάποιον άλλο πρόβλημα? Δεν ξέρω τι να υποθέσω μαζί της πιο. Μήπως με την οικογένεια της? Ρώτα την να μου. Μα να ρωτήσω αλλά και να μάθω τι να κάνουμε. Ξέρω εγώ, μπορούμε να τη βοηθήσουμε με κάποιον τρόπο. Ό,τι ξέρεις για εκείνον πέ μου το. Δεν θέλει να μάθεις για Σάκη. Όσα ξέρεις. Εγώ το μόνο που ξέρω είναι ότι τους άνθρωπος στάθηκε μου σαν πατέρας. Όποτε τον χρειάζομαι ήταν για μένα. Το Σπύρο ξέρεις το? Μα Δημήτρη, δεν μπορείς έτσι, κάνεις μου ανακρίση. Έχω τους λόγους μου. Δεν τα λόγους έχεις. Άκουσα κάποια πράγματα που μου άρεσαν. Εσύ αν ποιος σου μίλησε για Σάκη? Πόθενος στα πόθενιστε να με βρει και τι μπορεί να του είπε ο Σπύρος για μένα? Εγώ το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι ο άνθρωπος στάθηκε μου σε ό,τι δεν χρειάστηκε. Ξέρεις ένα που θέλω τώρα? Ανάφκουμε ένα. Τόση ώρα ναι, με παρακαλούσα, εσύ λες μου όχι, τώρα να μου σε πιάσει. Τώρα μου ήρθε. Νάταλη μου. Είναι μέσα η Αντία? Μέσα, στο δωμάτιο της. Έλα κάτσε λίγο μαζί μου. Να σε ρωτήσω κάτι? Ρωτήστε με κυρία Φροσό. Είσαι καλά? Μια χαρά. Λες μου αλήθεια? Έχετε το λόγο μου, νιώθω πολλά καλά. Είπε σας η Άντια για τότε που ήμουν μωρό? Μιλώ για τότε, μιλώ για τώρα. Τι εννοείτε? Γιατί ρωτάτε? Να σε ρωτήσω ευθέως. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο σπίτι σου? Κακομεταχειρίζονται σε? Όχι κυρία Φροσό, σπίτι μου αγαπούμε και φροντίζουμε παραπάνω από το κανονικό. Θέλετε να γνωρίσετε τη μάμα μου? Ναι βέβαια. Από το σχολείο γιατί να λείψεις? Χαίρομαι πολύ που συνέρχεται. Πόσο θα μείνει ακόμα μέσα? Όχι για πολύ, από ό,τι φαίνεται το ξεπερνάει σιγά σιγά. Ωραία. Η μαμά σου? Αυτή μου φαίνεται θα δυσκολευτεί πιο πολύ να το ξεπεράσει. Αν το ξεπεράσει ποτέ. Θα το συνηθίσει.
Η μητέρα σου μου φάνηκε άνθρωπος που προσαρμόζεται εύκολα. Ναι, και θα κάνει τη ζωή του Διονύση κόλαση. Γιατί το λες αυτό? Ο πατέρας μου δεν μπορεί να κάθεται σε μια γωνιά. Αυτή δεν πρόκειται να το αφήσει να πάρει ανάσα, μην τυχόν και κουράζεται. Άσε που θα του κόψει και όλα τα φαγητά. Ο πατέρας μου είναι καλοφαγάς, δεν μπορεί να στερείται. Έχω την εντύπωση ότι θα τις βρουν τις ισορροπίες. Μου φαίνεται πολύ αγαπημένο ζευγάρι. Εσύ πώς είσαι? Πολύ καλά. Ο Πάμπος, τι κάνει? Καλά, καλά. Περάσαμε όλο το απόγευμα μαζί. Σε έχει υπεθυμίσει, μου λέγε να τον φέρω να σε δει. Και εμένα μου έχει λείψει. Δεν μου λες γιατί δεν έρχεστε καμιά βόλτα στις διακοπές? Δύσκολο πολύ. Δεν θα τον αφήσουν οι γονείς του, Όχι, όχι. Νομίζω ότι η κυρία Μαργαρίτα με εμπιστεύεται πολύ. Εσύ? Τι εγώ? Λέω, υπάρχει περίπτωση να έρθεις να τον δεις? Δεν το βλέπω σύντομα. Είναι εντελώς προσωπικοί λόγοι. Πάντως, η οικογένεια μου δεν έχει καμία σχέση. Θέλω να μου υποσχέθεις κάτι. Αν μπορώ. Αν σου συμβεί οτιδήποτε, έλα να μου το πεις. Θα το πω σε κανένα. Κι εγώ να προσπαθήσω να σε βοηθήσω όσο μπορώ. Μαμά, τι της έκανες και κλαμούρισες εσύ? Σιωπή, Ναντία. Δεν μου είπαμε, δεν μπορεί η μαμά σου. Γιατί κλαίεις καλό? Ας την Ναντία, μου φαίνεται είχε τα καιρό μέσα της. Ποιον κρατούσε καιρό με... Νατάλη, γιατί κλαίεις? Δεν έχει σημασία, αγάπη μου. Όχι, έχει σημασία. Θέλω να ξέρω. Συγκινήθηκα από το ενδιαφέρον της μαμάς σου. Έλα, Χριστό. Ναι ρε. Έκλασα Μέντες. Τι να κάνω? Ναι ρε, έκλεισα την πόρτα. Εντάξει. Το παράθυρο, ναι. Γιατί ήρθες τώρα? Το ότι ανησυχώ, λέει σου τίποτε? Είπα σου ότι δεν θέλω να έρχεσαι σπίτι. Και εγώ σου λέω δεν διαφορώ. Δεν θα σε αφήσω να το περάσεις μόνη σου μόνο και μόνο επειδή είσαι ξέρω κεφάλι. Και είπες να έρθεις για να κλάψω στον ώμο σου. Κάτσε. Θα ήταν μια καλή αρχή. Και όμως σου πω ότι δεν το χρειάζομαι. Ψέματα. Γιατί βάλεις όλες τις γυναίκες στην ίδια μοίρα?
Είμαστε διαφορετικές, ξέρεις. Μαλακίες. Έτσι περιπτώσεις ανεβαίνετε όλες στον ίδιο Γολγοθά. Ναι, με διαφορετικών τρόπων όμως, με διαφορετικές αντιδράσεις. Με τον ίδιο πόνο όμως. Συμφωνώ, τι θέλεις να κάνω? Να το πεις στους δικούς σου για να ζητήσεις στήριξη, Φρόσο. Δεν μου λες, Αγγελική, το ξέρετε ότι ήρθες εδώ? Ξέρει ότι είμαι Αθήνα. Της είπες ψέματα δηλαδή? Όχι. Η φίλη μου έμενε στην Αθήνα, αλλά τελικά ήρθε στη Θεσσαλονίκη χωρίς να το μάθω έγκαιρα. Γιατί δεν ρώτησες αν η Αγγελική ξέρει ότι είμαι εδώ? Μίλησα μου στο τηλέφωνο και δεν φάνηκε να ξέρει. Κάποια πράγματα κείμενα είναι καλύτερο να τα κρατάμε μόνο για τον εαυτό μας. Κάποια πράγματα σοβαρά, όχι κάτι που δεν πείραζε κανέναν. Πιστεύεις ότι την Αγγελική δεν θα την πείραζε αν ήξερε ότι είμαι εδώ? Όχι, ξέρω. Σε πληροφορώ πως το μόνο πράγμα που έχει η Αγγελική στο μυαλό της αυτόν τον καιρό είναι ο Σωκράτης. Ο Σωκράτης? Δεν στα είπε? Ο έρωτας της ζωής της. Ποιος? Κοίτα, η Αγγελική δεν μιλάει πολύ για τον εαυτό της. Ίσως και σε μένα να μην έλεγε πολλά αν δεν ήξερα τον Σωκράτη. Συγγνώμη, θες να πεις ότι... Θέλω να πω πως αν δεν είναι ακόμα μαζί, μέχρι να γυρίσω θα είναι σίγουρα και θα πετάει και στον έβδομο ουρανό. Μέσα η Άντια. Σκέφτηκες τι πόνο θα δώσω στην Άντια, 18χρονο κοριτσάκι? Έχει δικαίωμα να ξέρει όμως. Τι? Ότι να πεθάνει η μάνα της? Τι? Να τους προετοιμάσω, Αργύρη? Πες μου την αλήθεια. Και ύστερα λέει σου γυναίκα ότι είναι δυνατή και θέλει στήριξη. Πες μου την αλήθεια, Αργύρη. Καλά την Κυπριακή, να με θάψεις και εμένα. Ελπίζω όχι σύντομα, γιατί θα το αντέξω. Θα σου κάνω τη χάρη. Πόσες πιθανότητες έχω να προχωρήσαν οι μεταστάσεις? Ελάχιστες έως μηδαμινές, Φρόσο. Μα ήδη έχω στους λεμφαδένες. Ευτυχώς που μου το θύμισες. Επικοινωνώ μαζί τους. Να σε βοηθήσει πολλά. Να δω. Έκλεισα σου ήδη ραντεβού στο ογκολογικό. Είμαι περίεργος να δω πως να τα καταφέρεις να λείπεις και να το δικαιολογείς. Καληνύχτα. Τι είναι τούτον τώρα? Δεν μπορώ να κάθομαι άλλο γύρω σου να συνταντεύκω, Φρόσο. Μάλιστα. Εμένα μου έλεγε ότι δεν θα γυρίσει ποτέ κοντά του. Τι περίμενες, να σου ανοίξει την καρδιά της? Ρώτα και εμένα που απ' τη μία έκλαιγε και έλεγε πως θέλει να τον ψήσει για όλα αυτά τα ψέματα που της είπε και απ' την άλλη ότι τρελαίνεται που έτσι τον κρατάει μακριά της. Αυτό, μα δεν είναι παντρεμένος? Ήταν. Χώρισε για κρατήρια της. Μα για την Αγγελική θα μιλάμε τώρα? Εκτός αν άρχισες κάτι μαζί της. Όχι βέβαια. Αναρωτιέμαι πόσο λαθασμένη εντύπωση είχα. Είχες. Εγώ είμαι σίγουρη πως σύντομα θα φάμε κουφέτα. Με το σπίτι τι αποφάσισες? Ποιο σπίτι? Το σπίτι στην Κύπρο. Συγγνώμη, αλλά σου είπα έχω πολλά πράγματα στο κεφάλι μου. Δεν σκέφτηκα τίποτα. Άσε με, τι κάνεις? Παράτα με! Σταματήστε να μένω να κατώνεστε, Αρχίδη! Σταματήστε! Κίμωνα θα φωνάξω και την αστυνομία! Τι σκέφτεσαι? Όσο έξω μπορεί να πέσει κανείς. Υπάρχει και η άλλη όψη της γυναίκας Κίμωνα. Και ποια είναι αυτή? Η Αγγελική κολλάει σε μια σχέση. Εγώ δεν ζητάω από τους χρόνους. Και τι θες να πεις, δεν σε ενδιαφέρει η διάρκεια μιας σχέσης? Βεβαίως και με ενδιαφέρει. Όχι όμως με την έννοια του γάμου και τα συναφή. Αν μου αρέσει κάποιος, φροντίζω το παρόν να τα δώσω όλα και σου κρατήσει. Και άμα ερωτευτείς? Μα για να πάω με κάποιον εξυπακούεται ότι είμαι ερωτευμένη. Τότε ακόμα χειρότερα. Άμα τελειώσει η σχέση δεν θα πληγωθείς. Αν έχεις τη δική μου φιλοσοφία, το ξεπερνάς σχετικά εύκολα.
Σχετικά εύκολα με τι? Με τις μεσονικές αντιλήψεις περί Ρωμαίου και Ουλιέτας. Καλά, δεν νομίζω ότι έχουμε τέτοια κρούσματα στη σημερινή εποχή. Εντάξει, το παραφιλοσοφήσαμε το πράγμα. Το θέμα είναι ότι η άποψή μου είναι η εξής. Αν μου αρέσει κάποιος πολύ, όπως τώρα, ακόμα και εδώ το κάνω. Εδώ. Γιατί όχι. Έχεις καρκίνο, Φρόσο. Ογκολογικό. Μεταστάσεις. Κοίταξε, αν δεν αγχώνομαι για το σοκ που θα πάθει όταν το μάθει, ήταν να το ξέρει ως τώρα. Πάντως ο Φρίξος αγαπά πάρα πολλά το Γρηγόρη. Σκέφτομαι θα πάθει αν μάθει όταν είναι ο παπάς του. Με τηλεφώνησε μου αναγνώστου. Ποιος αναγνώστου, βουλευτής? Ο βουλευτής. Και τι σε θέλει έναν αναγνώστου? Για να μου δείξει τη συμπαράσταση του. Τώρα να σου δείξω να δεις. Καταλάβεις τι κάνουν οι κόρες σου πίσω από τη ράση μου μέσα στο ίδιο μου το σπίτι με τον αδερφότεχνό μου. Ξέρεις πόσο χρόνο είναι ο αδερφότεχνός μου? 1-2 χρόνια από το μεγάλο του την αλήκη μας. Δεν τρέχει άμεσον κίνδυνο. Δεν είναι ότι καλύτερο δεν που έγινε, αλλά δεν είναι ούτε το τέλος του κόσμου. Εμένα το τέλος του κόσμου είναι η δική σου μάμα. Συγχαίρω τον κινησμό σου, σοβαρά απέσιος. Η μάμα μου ενοχλείται και με το πρόβλημα που έχουν οι γονείς της Αλίκης. Εννοείς? Που έφυγε ο παπάς της, άρχισαν να ακούνε διάφορα. Είμαι πολύ περίεργη να μάθω λοιπόν τι σου είπε η ελπίδα για να σε κάνει να εμφανιστείς πάλι μπροστά μου. Είπε μου μερικά πράγματα που δεν τα είχα σκεφτεί. Θέλεις να μου πεις ότι δεν ξέρεις τον Μάριο, τον αφότεχνο του Σταύρου?